μια συμβουλή και μια ευχή. Συμβουλή: συνέχισε να γράφεις ό,τι εσύ πιστεύεις και όπως εσύ το λογίζεσαι. Άλλωστε, ποίηση σημαίνει δημιουργία. Και όπως είχε γράψει ένας μεγάλος ποιητής, αν η ποίηση δεν υπήρχε, ο άνθρωπος έπρεπε να τη δημιουργήσει. Να θυμάσαι πως με την ποίηση και τον γραπτό λόγο ο άνθρωπος εκφράζει τον εσωτερικό του κόσμο. Και αυτή η έκφραση θέλει χρόνο, θέλει κόπο και πολλές φορές θέλει πόνο. Ευχή: μην αφήσεις την προσωρινή αναγνωρισιμότητα να σε πλανεύσει. Θα σου προσφέρει πρόσκαιρες χαρές. Η καταξίωση θέλει πολλή προσπάθεια. Θα σου προσφέρει όμως χαρές διαρκείας και ευτυχία. Και όπως γράφεις, μετά το γλέντι ανάμνησες, μετά το γέλιο πόνος. Στη ζήση στο πλατή ξεράδια, ανθίσει χρόνος. Ανεβοκατεβάσματα η στράτα της ζωής μας, τόσα που τη ζαλίσανε άδικα τη ζωή μας. Πότε θωρεί τα αληθινά και πότε βλέπει λάθος, πότε με την πρεπιά σου ζεις και πότε βλέπεις λάθος. Βασίσου στην έμπνευσή σου και στους ανθρώπους που αγαπάς, στους γονείς σου που σου χάρισαν τη ζωή και σε δασκάλεψαν. Σ' όποιο σκαλί κι αν ανεβώ, σ' όποια κι αν είναι η σκάλα, θα είναι γιατί κληρονομιά έχω απ' το γέρο ζάλα. Όσο κι αν μεγάλωσα κι ας με έχεις αναδρέψει, με κάνει χέρα σου μωρό, μάνα σαν με χαϊδέψει. Λόγια του Νίκου Τσακαράκη. Στη σύζυγός σου που καταλαβαίνει την αγωνία σου και συνοδοιπορεί στα οράματά σου. Αν Θεέ μου, κάθε που γελάς, κάτεχε πως μπολιάζεις την άνοιξη και μυρωδιές αμάλακες μοιράζεις. Δεν θα σου πω πως αγαπώ, πρέπει να το κατέχεις, μα μάθε θέση Παναγιάς μέσα στο νου πως έχεις. Τα 4 αγγίγματα που κάνω στο σταυρό μου, εσύ είσαι και τα παιδιά και τίποτα δικό. Στα παιδιά σου που σου ανταποδίδουν το χαμόγελο της ζωής που τους πρόσφερες. Την ώρα που χαμογελάς μοιάζεις με τον αέρα που κουβαλά το φως της αυγής και ξημερώνει η μέρα. Στους φίλους και συνοδοιπόρους σου που αναγνωρίζουν τις αξίες που διαθέτεις. Μεγάλο πράγμα να έχεις δίπλα σου ανθρώπους, γράφει ο Νίκος ο Τσακαράκης, φίλους και δικούς, από αφιλοκερδώς σε στηρίζουν και σου δίνουν ό,τι χρειάζεσαι, με πρώτα τα συναισθήματα του θάρρους και της τόλμης. Ανθρώπους που σου χαρίζουν απλόκια, αγγίγματα και σε κάνουν να αντιλαμβάνεσαι έντονα τις έννοιες του δίνω και του παίρνω. Είναι πολλόλογοι ο πρεπιές, μα αρχοντική είναι εκείνη που έχει αυτός που δεν ζητάει, μα χαίρεται να δίνει. Άντρας σαν που είναι Μερακλής δείχνει από τα μικράτα κι όλου του κόσμου τα κρυβά στα χέρια του βαστάτα. Και Νίκο, μια μαντινάδα μοναχά έχω να σου αφιερώσω για ό,τι όμορφο μας χάρισες απόψε. Τράβα τη στράτα την τραχιά και διόλου μη διστάσεις, να φτάξεις όπου πεθυμάς, χαρές να δοκιμάσεις. Σας ευχαριστώ.